Ο πόνος στο ισχύο, κύριε Τσουκαλά, που δεν οφείλεται σε οστεοαρθρίτιδα, μπορεί να εμφανιστεί και σε νέους ανθρώπους. Και μάλιστα είναι αρκετά συχνός. Και όταν λέμε σε νέους ανθρώπους, μπορεί να εμφανιστεί από την εφηβεία μέχρι την ηλικία των 40-50 ετών. Δεν οφείλεται σε οστεοαρθρίτιδα, αλλά οφείλεται σε άλλες παθολογίες της άρθρωσης του ισχύου. Διάβασα για το personalized hip therapy, δηλαδή την προσωποποιημένη θεραπεία στο ισχύο. Τι είναι? Και αυτό είναι το μέλλον της αποκατάστασης, όπου γίνεται μία εκτενής αξιολόγηση της κατάστασης του ασθενούς, και η προσωποποιημένη θεραπεία του ισχύου σημαίνει ότι δεν μπορούμε να εφαρμόζουμε τις ίδιες τεχνικές ή με τον ίδιο τρόπο σε όλους τους ασθενείς ή τις ίδιες ασκήσεις ή τις ίδιες οδηγίες. Απλά θα πρέπει να τροποποιούνται ανάλογα με τον τρόπο ζωής και την παθολογία ή τις διαφορετικές παθολογίες που έχει ο κάθε ασθενής. Ωραία, να το δούμε. Ένας τρόπος με τον οποίο αξιολογούμε την κατάσταση του ισχύου είναι ο περιορισμός του εύρους κίνησης που υπάρχει συνήθως. Άρα μπορούμε να αξιολογήσουμε το εύρος κίνησης του ισχύου. Σε ένα ισχύο με παθολογία θα βλέπαμε ότι έχει έναν περιορισμό στο εύρος της στροφής. Υπάρχουν τεχνικές οστεοπαθητικής οι οποίες συμβάλλουν τόσο στην αποσυμπίεση της άρθρωσης, στη βελτίωση από τον περιορισμό του εύρους κίνησης που μπορεί να οφείλεται στον αρθρικό θύλακο ή τους συνδέσμους, και βελτιώνουμε την κινητικότητα του ισχύου και το εύρος κίνησης με τεχνικές κινητοποίησης και χειρισμών. Τράβηγμα δηλαδή. Ακριβώς. Για να βελτιώσουμε την ελαστικότητα του αρθρικού θυλάκου που προκαλεί τον περιορισμό στο εύρος κίνησης. Αντίστοιχα, παρατηρούμε σε παθολογίες του ισχύου να υπάρχει ένας περιορισμός του εύρους κίνησης, ιδίως της στροφής και της κάμψης. Μπορούμε να βελτιώσουμε αυτό τον περιορισμό του εύρους κίνησης πραγματοποιώντας κινητοποίηση στην άρθρωση του ισχύου. Έχει μελετηθεί αρκετά αυτή η κίνηση για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να βελτιώσει τόσο το εύρος κίνησης όσο και τη λειτουργικότητα του ασθενή και κατά συνέπεια να μπορέσει να μειώσει τον πόνο. Είναι πολύ σημαντικό. Μειώνεται ο πόνος πόσο σύντομα? Μειώνεται ο πόνος ανάλογα με την παθολογία που έχουμε. Οι περισσότερες μελέτες έχουν γίνει στις 12 εβδομάδες. Εφαρμόζουμε δηλαδή περίπου 12 θεραπείες σε 12 εβδομάδες για να μπορέσουμε να μειώσουμε αυτό το πόνο στο ισχύο. Ωραία, συνεχίζουμε. Θα δείξουμε τώρα στο αντίθετο ισχύο τεχνικές που αντίστοιχα βελτιώνουν τη λίπανση της άρθρωσης, αλλά παρεμβαίνουν στον αρθρικό θύλακο για να βελτιώσουμε και να ανακτήσουμε το πλήρες εύρος της κίνησης του ισχύου. Με αυτόν τον τρόπο ανακτούμε το πλήρες εύρος της κίνησης του ισχύου και αποκαθιστώντας την κίνηση μπορούμε να βελτιώσουμε τη λειτουργικότητα και να μειώσουμε τον πόνο. Αντίστοιχα, πρέπει να πραγματοποιούμε όταν κάνουμε θεραπεία στο ισχύο κινήσεις τόσο του ισχύου όσο της ιερολογονίου άρθρωσης αλλά και της οσφυϊκής μοίρας. Πιέζετε και τραβάτε προς τα πάνω. Είναι τεχνικές ήπιας κινητοποίησης χωρίς να προκαλούμε πόνο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε το ανώδυνο εύρος κίνησης.